Λέγομαι Νίκος Βραντάκης. Γράφω σε blogs από το 2004 περίπου και κάπου στη διαδρομή δημιούργησα και μια υπηρεσία που τότε άρχισε να τη χρειάζεται η ελληνική κοινότητα. Πώς θα μπορούσε κάποιος να βρίσκει μαζεμένα τα ελληνικά blogs και να μπορεί να εντοπίζει ποια είναι ενδιαφέροντα, ποια δεν είναι κλπ. Και δημιούργησε μια υπηρεσία που είναι στο sync.gr, η οποία συγκεντρώνει όλα τα ελληνικά blogs και όλα τα καινούργια που δημιουργούνται και μπορεί κάποιος να κάνει αναζητήσεις ή να τα βρίσκει σε μορφή καταλόγου και να βρίσκει αυτά που βρίσκει που θεωρεί ενδιαφέροντα ανάλογα με το τι είδους ενημέρωση τον ενδιαφέρει. Προσωπικά, πολιτικά, αθλητικά κλπ. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι είμαι λίγο επηρεασμένος και από την προηγούμενη παρουσίαση που ήταν πολύ ενδιαφέρουσα και η τωρινή θα πρέπει να είναι τουλάχιστον εξίσου. Έχω ένα θέμα λιγάκι με το κομμάτι που ονομάζουμε επάγγελμα του blogging, για το οποίο ακόμα δεν υπάρχει. Δεν είναι απολύτως σίγουρο ότι το blogging είναι επάγγελμα ή θα είναι επάγγελμα για όλους μας. Δεν ξέρω, καταρχήν θα ήθελα να μάθω αν κάποιος από εσάς γράφει σε blog. Κάποιος ή κάποια. Κανείς, αλλά διαβάζετε, ελπίζω. Ναι. Αυτό που βλέπω τώρα είναι ότι δεν υπάρχει κάποιο blog το οποίο συγκεντρώνει το μεγαλύτερο ποσοστό ενδιαφερόντων ως προς την αναγνωσιμότητα και αυτό δείχνει ότι υπάρχει το εξής πρόβλημα. Ο καθένας μπορεί να γράψει ένα blog, δεν είναι. Και αυτό που ακούγεται τον τελευταίο καιρό για τα blogs είναι ότι μπορεί κάθε ένας από εμάς να έχει την προσωπική του εφημερίδα, να δημοσιεύσει, να γίνει εκδότης του εαυτού του, να πει αυτά που έχει να πει κλπ. Και αυτό που κάνουμε όλοι, όταν ακούμε ότι μπορούμε να έχουμε την προσωπική μας εφημερίδα, είναι να αναπαράγουμε στο μυαλό μας τη σκέψη ότι μπορούμε να γίνουμε κάτι παρόμοιο, έστω σε μικρότερη κλίμακα, με το Λαμπράκι ή με τον Μπόμπολα, να γίνουμε εκδότες κι εμείς και αν αυτό που γράφουμε είναι πολύ ενδιαφέρον, θα το διαβάζουν πολλές χιλιάδες άνθρωποι και θα κερδίσουμε. Δηλαδή, στο μυαλό μας αναπαράγουμε το μοντέλο των media όπως το γνωρίζουμε σήμερα. Έτσι. Και φανταζόμαστε ότι κι εμείς θα γίνουμε ένα κομμάτι από αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι οι αναγνώστες των media είναι οι ίδιοι. Αυτοί που ήταν πριν τα blogs, είναι οι ίδιοι και τώρα. Ίδιος και ο χρόνος που έχουν στη διάθεσή τους να διαβάσουν κάτι. Δεν έχει γίνει μεγαλύτερος. Αν τώρα υπάρχουν 50.000 Έλληνες οι οποίοι γράφουν blog και σύντομα θα είναι 100.000, πώς θα μοιραστεί αυτός ο χρόνος? Θα πάρουν όλοι από λίγο. Αυτό που έχω δει εγώ στην διαδρομή τα 4-5 τελευταία χρόνια είναι ότι πάρα πολύ λίγοι από το blogging βγάζουν λεφτά. Και θα συνεχίσουν προφανώς να βγάζουν λίγοι λεφτά από τη δραστηριότητα αυτή του να δημοσιεύουν κάτι και να παίρνουν σε αντάλλαγμα ας πούμε διαφημίσεις. Όμως θα είναι πάρα πολλοί αυτοί οι οποίοι θα βγάλουν λεφτά εξαιτίας του blog τους. Εγώ, για παράδειγμα, ό,τι λεφτά βγάζω αυτή τη στιγμή στα επαγγέλματα που κάνω, σε διάφορα πράγματα, όλα τα οφείλω στο blog μου. Από το blog μου το ίδιο, δηλαδή μέσω διαφημίσεων, δεν βγάζω ούτε μία δραχμή. Δεν έχω διαφημίσεις. Το ίδιο ισχύει και για τους περισσότερους από όσους γνωρίζω εγώ bloggers. Αυτό συμβαίνει γιατί οι ίδιοι έχουν ξεκινήσει από αρκετά νωρίς, κάνουν ένα ταξίδι, μια διαδρομή μέσα από το blog τους, όχι μόνο να πούν οι ίδιοι τι έχουν να πούν, αλλά και να ανακαλύψουν τον κόσμο. Σκεφτείτε τώρα πόσοι είναι, επειδή κανείς από εσάς δεν έχει ξεκινήσει να διαβάζει, να γράφει ένα blog. Νομίζω ότι δεν θα σας είναι δύσκολο να φανταστείτε αυτή τη λογική που σας λέω εγώ. Ξεκινάς κάποια στιγμή να γράφεις, να δημοσιεύεις. Έχεις μια εφημερίδα, είτε τυπωμένη είτε ένα blog. Το να αρχίσεις να γράφεις δεν είναι μια πολύ εύκολη διαδικασία. Έτσι. Μπαίνεις στη λογική του να βρεις κάποιες πηγές, κάποια ερεθίσματα τα οποία θα σε οδηγήσουν να αρχίσεις να γράφεις. Κανείς το γράψιμο δεν έχει ποτέ παρθενογέννηση. Αυτό νομίζω το καταλαβαίνετε. Η όλη διαδικασία του να βρεις πηγές, να γράψεις πράγματα ενδιαφέροντα για να βρεθούν άνθρωποι να νοιαστούν για αυτά που λες εσύ, είναι το ταξίδι το οποίο ξεκινάει. Όταν αυτά σου δώσουν το πρώτο υλικό να αρχίσεις να γράφεις πράγματα, η πορεία αυτή και αυτή η διαδικασία δεν τελειώνει ποτέ. Είσαι σε μια διαρκή αναζήτηση πηγών, πραγμάτων, ενδιαφερόντων
τα οποία θέλεις να μάθεις για να τροφοδοτήσουν τη δική σου γραφή. Κατά τη γνώμη τη δική μου, τουλάχιστον σύμφωνα με την εμπειρία που έχω μέχρι τώρα, το σημαντικότερο κομμάτι του blogging είναι τελικά αυτό. Η αναζήτηση των πηγών, τα οποία ελπίζω ότι θα με οδηγήσουν στο να γράψω κάτι ενδιαφέρον. Το πρώτο όφελος εγώ που βλέπω και από άλλους ανθρώπους, bloggers με τους οποίους έχω μιλήσει, φίλους μου, είναι το ότι οι ίδιοι τελικά γινόμαστε καλύτεροι άνθρωποι επειδή αναζητούμε ενδιαφέροντα πράγματα. Τα αναζητούμε με μεγαλύτερη ένταση και μεγαλύτερο ενδιαφέρον από ό,τι το κάναμε πριν, γιατί τώρα θέλουμε, νιώθουμε την υποχρέωση να γράψουμε κάτι και να πούμε πράγματα στο κοινό μας. Στην πορεία γράφουμε κιόλας ό,τι πιο ενδιαφέρον βρίσκουμε και αυτό ακριβώς, το ότι δημοσιεύουμε αυτά που πιστεύουμε ότι είναι ενδιαφέροντα σαν σκέψεις, είναι ιδέες, δίνουν μια ταυτότητα, ένα βιογραφικό στον κόσμο. Αυτό που μας διαβάζει. Και αυτή η ταυτότητα είναι που θα μας δώσει τις επαγγελματικές ευκαιρίες. Εγώ αυτό που προβλέπω στο μέλλον είναι ότι το CV μας θα είναι το blog μας. Δεν ξέρω πόσο κοντά, αν θα είναι σε 5 χρόνια ή σε 15, αλλά δεν μπορώ να φανταστώ έναν εργοδότη, τουλάχιστον κάποιον που ψάχνει συνεργάτες, στελέχη, υπαλλήλους που δεν θα είναι αγρότες, αν και δεν είμαι σίγουρος ούτε και γι' αυτό. Δεν μπορώ να φανταστώ έναν εργοδότη μετά από 5-10 χρόνια που να με ρωτήσει ποιο είναι το blog σου. Να πάω να διαβάσω ποιος είσαι, σε τι είσαι καλός, τι ξέρεις να λες, τι ξέρεις να γράφεις. Τα skills και οι ικανότητες που έχεις και μπορείς να δείξεις στην κοινωνία και στον επαγγελματικό σου κλάδο θα αποτυπώνονται άριστα εκεί. Γιατί θα αποτυπώνουν μια μακρά χρονική διαδρομή από σκέψεις, ιδέες και γνώσεις κυρίως. Ενώ αυτό που ξέρουμε σήμερα σαν βιογραφικό τι είναι. Το ξέρουν και οι εργοδότες, στους οποίους θα πάτε μεθαύριο. Είναι ένα κομμάτι χαρτί φτιαγμένο με τεχνητό τρόπο. Προσπαθείτε να το καλογράψετε μέσα σε μια μέρα, σε 2 μέρες, όσο καλύτερα μπορείτε να δείξετε τα πιο ενδιαφέροντα πράγματα από εσάς. Έκανα αυτό, σπούδασα εκείνο και με πολύ τυπικό τρόπο. Δεν έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και οι περισσότεροι εργοδότες το ξέρουν, γι' αυτό προσπαθούν κυρίως μέσα από τις συνεντεύξεις συνήθως, έτσι δεν γίνεται, να καταλάβουν την ουσία του χαρακτήρα σας. Μέσα από τη συνέντευξη προσπαθούν να το καταλάβουν αυτό. Των ικανοτήτων σας, των γνώσεων σας. Μεθαύριο μέσα από το blogging δεν θα χρειάζεται αυτό. Οι τελευταίες δουλειές που έχω βρει εγώ, τις έχω βρει χωρίς να πάρω καμία συνέντευξη. Έτσι. Κατευθείαν άνθρωποι που δεν με γνωρίζουν, απλώς μου στέλνουν ένα email και μου προσφέρουν δουλειά. Γιατί ξέρουν πολύ καλά, μέσα από αρκετά μεγάλο διάστημα γραφής, ποιος είμαι και τι μπορώ να προσφέρω. Άρα, αν θα μπορούσαμε να ονομάσουμε το blogging επάγγελμα, εγώ θα το έβαζα σε αυτή τη διάσταση. Ένα βασικό, σημαντικό συστατικό της επαγγελματικής δραστηριότητας, όποια και αν είναι αυτή, όποια και αν κάνετε. Είτε αυτά που αναφέρθηκαν στην προηγούμενη παρουσίαση, είτε στο ίδιο το blogging σαν δραστηριότητα, με την έννοια ότι αν κάποιοι από εσάς είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέροντες γραφιάδες, έχουν να πούνε πράγματα που θέλουν χιλιάδες άνθρωποι να διαβάζουν, θα μπορούν και από εκεί να βγάζουν λεφτά μέσα από διαφημίσεις, μέσα από συνδρομές ή να τους εντάξουν κάποιοι δημοσιογραφικοί οργανισμοί, να τους πάρουν στη δουλειά τους για να συνεχίσουν να γράφουν για αυτούς. Όμως νομίζω ότι για το blogging το σημαντικότερο κομμάτι είναι αυτό που σας ανέφερα στην αρχή. Η διαδικασία αναζήτησης του πώς να πεις ενδιαφέροντα πράγματα και αυτή σε οδηγεί πολλές φορές να βρεις για τον εαυτό σου το καλύτερο επάγγελμα ή τις καλύτερες ιδέες τις οποίες θα ήθελες να ακολουθήσεις. Δυστυχώς αμέσως να μιλήσω για το σημαντικότερο κομμάτι. Αυτό που αναφέρει η Μπέτη. Το οφείλω στην κύριο Τραδάκη, μην νομίζετε, το κομμάτι των links, αλλά επειδή είμαι καλή μαθήτρια. Ναι. Πολύ σωστά. Με τα links, οι bloggers φέρνουν μια νέα ηθική σε αυτό που λέγεται δημοσιότητα. Τα media, όπως τα ξέραμε μέχρι τώρα, μπορεί να ήταν ηθικά σε πολλά άλλα πράγματα, σε αυτό δεν ήταν ηθικά. Δεν υπήρχε ηθική του αυτό που λες, που το βρήκες. Έτσι. Τα blogs επιβάλλουν μια νέα ηθική και σταδιακά γίνεται ένας ολόκληρος πόλεμος, ειδικά στην Αμερική τώρα, με τις μεγάλες εφημερίδες που περνάνε στο Ιντερνετ, New York Times κλπ. Το αν θα ξεκινήσουν να κάνουν links και το κάνουν με πολύ δειλό τρόπο. Στο 2010 μπαίνουμε και ακόμα δειλιάζουν να βάλουν links οι μεγάλες σκέντες εφημερίδες. Είναι η νέα ηθική την οποία επιβάλλουν τα blogs στα media και λέγεται linking. Και λέγεται linking. Και όταν τα βλέπετε τα links μπορεί να σας φαίνεται κάτι ασήμαντο, λέτε να πατήσω τώρα. Είναι μια νέα ηθική, μια νέα στάση ζωής. Σου λέω κάτι και αν θες να δεις πού το βρήκα, πάτα να πας να το δεις.